Μαρίκα Νέζερ. Όσα δεν γνωρίζατε για τη μεγάλη Ελληνίδα ηθοποιό. Η καριέρα από τα 13, η απαγωγή, ο διάσημος εγγονός και το τραγικό τέλος ξεχασμένη από όλους. Η Μαρίκα Νέζερ γεννήθηκε σε μια οικογένεια καλλιτεχνών το 1906 στην Κωνσταντινούπολη. Πρόκειται για μία από τις πιο σημαντικές προσωπικότητες της υποκριτικής και συγκεκριμένα των επιθεωρήσεων. Κατάγεται από 100% καλλιτεχνική οικογένεια. Συγκεκριμένο ο πατέρας της, Κωνσταντίνος Νέζερ, ήταν ηθοποιός. Η μητέρα της, Κλεοπάτρα Νέζερ, ήταν ομότεχνη. Ο αδελφός της, Χριστόφορος Νέζερ, ήταν και εκείνος ηθοποιός. Και ο πιο μεγάλος Χριστόφορος Νέζερ, ο εξάδελφός της, ήταν από τους πιο σπουδαίους αριστοφανικούς ηθοποιούς του Εθνικού Θεάτρου. Η Μαρίκα Νέζερ στα 13 της χρόνια βγήκε στο θεατρικό σανίδι για να παίξει στο Κάιρο στην τραγωδία του Σοφοκλή, Ιδίππους Τύραννος. Και ένα χρόνο μετά έπαιξε τη Γριά Γιάννενα στο έργο του Δημήτρη Κορομιλά, ο αγαπητικός της Βοσκοπούλας. Στα πρώτα της θεατρικά βήματα έπαιζε με την αδερφή της Κατίνα. Διέπρεψε στις επιθεωρήσεις και στα συγκροτήματα της Σοφίας Βέμπου με το χαρακτηριστικό τύπο της καρατερίστας. Σημείωσε μεγάλη επιτυχία στο ρόλο της Μαντάμ Σουσού στο Ψαθά, τόσο στο θέατρο όσο και στον κινηματογράφο. Τη μαμά της δυστυχώς δεν πρόλαβε να τη ζήσει, γιατί πέθανε όταν ακόμα εκείνη ήταν μωρό. Αλλά πάντα θεωρούσε ότι σε εκείνη μοιάζει περισσότερο, επειδή και εκείνη ήταν μήμος. Ο πατέρας της στην πορεία παντρεύτηκε ξανά και έκανε ακόμα 4 παιδιά, εκ των οποίων το ένα ήταν κορίτσι. Η ίδια είχε πει σχετικά στη Σπεράτζα Βρανά σε μια συνομιλία τους: «Γεννήθηκα στη σκηνή. Η μάνα μου ήταν μήμος. Μιμόταν τα πάντα. Ό,τι έβλεπε το έκανε. Φαίνεται, πήρα κι εγώ το ταλέντο της. Δυστυχώς δεν πρόλαβα να την γνωρίσω γιατί πέθανε όταν ήμουν μωρό. Μετά το θάνατό της, ο πατέρας μου ξαναπαντρεύτηκε την ηθοποιό Ολυμπία Ρουμπέν, που είχε 4 παιδιά, 3 αγόρια και ένα κορίτσι, την Κατίνα. Μαζί βγήκαμε στο θέατρο και γίναμε τα Νεζεράκια. Τότε τα ντουέτα με παιδιά θαύματα ήταν της μόδας. Ο Ερίκος Κονταρίνης καταγόταν από αστική οικογένεια εύπορη. Ο πατέρας του ήταν Κεφαλονίτης, που είχε μεταναστεύσει στη Βραήλα της Ρουμανίας. Εκεί είχε αποθήκες πλοία, σε λέπια τα λέγανε. Στην οικογένεια ήταν 6 αδέλφια, 3 κορίτσια και 3 αγόρια. Τα κορίτσια ήταν νοικοκυρές στο σπίτι, τα 2 μεγάλα αγόρια ναυτικοί. Ο Ερίκος ήταν ο μόνος που είχε βγάλει γυμνάσιο, σπουδαία υπόθεση για εκείνη την εποχή. Γι' αυτό τον έστειλαν στην Ελλάδα να σπουδάσει γιατρός. Ήρθε στην Αθήνα παρέα με τον Χρήστο Τζαγανέα. Αντί για γιατρός, σπούδασε ηθοποιός στη Δραματική Σχολή του Εθνικού. Μπλέχτηκαν και οι δύο με το θέατρο. Το 1928 πρωτοεμφανίζεται στο έργο Κατακτητές με το θίασο του Εμίλιου Βεάκη, που στεγαζόταν στο Κιβέλης, κάπου στο Σύνταγμα. Λίγο μετά συναντά τη Μαρίκα. Ο Κόνης, δηλαδή ο Κώστας Πριπασόπουλος, ξέρει από πρώτο χέρι τα επέκεινα αυτής της συνάντησης. Είναι γιος της Κατίνας Νέζερ, ηθοποιός κι αυτός κάποια εποχή. Έπαιξε κυρίως στο θέατρο, αλλά και στο σινεμά. Έφυγε από την Ελλάδα το 1967 με την κήρυξη της δικτατορίας και πήγε στη γενέτειρά του, την Αυστραλία. Όταν επέστρεψε, στράφηκε σε άλλο επάγγελμα. Είναι πατέρας του γνωστού σήμερα ηθοποιού, Γιώργου Πριπασόπουλου. Έζησε κοντά στον Ερίκο και τη Μαρίκα για πολλά χρόνια. Η γνωριμία της με τον ένα και μοναδικό σύζυγό της, Ερίκο Κονταρίνη, έγινε όταν εκείνος πήγε μία μέρα στο θίασο που έπαιζαν τα Νεζεράκια και ερωτεύτηκαν με την πρώτη ματιά. Όταν η μητριά της κατάλαβε ότι κάτι συμβαίνει μεταξύ τους, μπήκε στη μέση και δεν την άφησε να το συνεχίσει, γιατί δεν ήθελε να μπλέξει με κάποιον ο οποίος δεν ήταν του επαγγέλματος. Ο Ερίκος τότε μόλις είχε έρθει από τη Ρουμανία όπου σπούδαζε ιατρική. Έτσι η μητριά της τον κατήγγειλε στις αρχές ως ανυπότακτο και απομόνωσε τη Μαρίκα για ένα διάστημα για να χάσει τα ίχνη του. Παρ' όλα αυτά, ο Ερίκος είχε μεγάλη αγάπη για το θέατρο και αυτή η κοινή τους αγάπη τους ένωσε μετά από καιρό και κάτω από ανεξήγητη συγκυρία. Στο θίασο που βρισκόταν η Μαρίκα, προσέλαβαν τυχαία τον Ερίκο και κατά την περιοδία του θιάσου στην Πελοπόννησο κατάφεραν να γνωριστούν καλύτερα και να έρθουν πιο κοντά. Και επειδή οι συνθήκες της εποχής αλλά και οι στάσεις της οικογένειάς της δεν τους ευνοούσαν για να μπορούν να βρίσκονται, όταν γύρισαν στην Αθήνα, ο Ερίκος της έστειλε ένα σημείωμα, στο οποίο τη ζητούσε να φύγει από το σπίτι της και να μείνουν μαζί. Εκείνη σχεδόν την ίδια στιγμή, χωρίς δεύτερη σκέψη, το έσκασε όπως ήταν, μόνο με το φόρεμα που φορούσε. Οι δύο τους, μικροί και απένταροι, απευθύνθηκαν σε συγγενείς για να στηρίξουν τον έρωτά τους, αλλά δεν βρήκαν πρόσφορο έδαφος. Μέχρι που ο θεατρικός επιχειρηματίας Μακέδος αποφάσισε να τους φιλοξενήσει και προθυμοποιήθηκε να τους παντρέψει. Την επόμενη μέρα οι εφημερίδες έγραφαν για απαγωγή. Βέβαια, οι δύο τους γελούσαν με τα νέα, αλλά οι γονείς της δεν ήταν ευχαριστημένοι από όλα αυτά. Έτσι, την επόμενη κιόλας μέρα παντρεύτηκαν με τη βοήθεια του Μακέδου, για να μην μπορούν να τους χωρίσουν ξανά. Και κάπως έτσι, μέσα στην περιπέτεια ξεκίνησε η κοινή τους πορεία, η οποία ήταν μακροχρόνια.
Τα τελευταία χρόνια της ζωής της η Μαρή Κανέζερ ήταν κατάκητη, μαζί με την επίσης κατάκητη αδελφή του άντρα της. Απεβίωσε το 1989 σε ηλικία 83 ετών και κυδεύτηκε με παρουσία 4 μόνο καλλιτεχνών στο κημητήριο του Βύρωνα, για να αποδείξει περίτρανα πως όταν σβήνουν τα φώτα, κάθε άνθρωπος είναι μόνος και ξεχασμένος.